Γεια φίλες και φίλοι. Λοιπόν, θέλω να πω σε αυτό το βίντεο ότι από εδώ και πέρα θα κάνω βίντεο, θα κάνω τραγούδια μόνο με τραγούδια με βίντεο της επιλογής μου. Παράδειγμα, το προηγούμενο βίντεο, το La Cobra Taka Taka, δεν ήταν μόνο βλακεία, αλλά έκαναν και πολλά άτομα dislike. Γι' αυτό θα κάνω βίντεο μόνο της επιλογής μου. Άλλο να ξέρω κανένα βίντεο που θα μου πει κάποιος και να το εγκρίνω. Λοιπόν, ξέρετε μερικά κορίτσια τι μου είπανε να δείξω στο κανάλι? Και λοιπόν η απάντησή μου είναι «Άι! Δεν έχετε βαρεθεί να ακούτε αυτά τα τραγούδια? Ο σκοπός νομίζω του καναλιού μου είναι να δείχνω πράγματα και βίντεο που δεν έχετε δει. Αυτό το βίντεο έχει 2.166 subscribers και θέλετε να το δείτε?» Τέλος πάντων, αυτό για σήμερα. Like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe αν σας αρέσει το κανάλι, and αντίο!